والأردن ينشق وتمسك مياهه عن الجاري إذ يشاهد السيد فيه مغتسلا أيها المسيح المالك قد أتيت إلى النار كإنسان فأنت تبادر أيها الصالح لتتقبل المعمودية كعبد من يدي السابق لأجل خطايا Os anthropos en potamo ήλθες Χριστέ βασίλε και δούλικον βαπτίσμα λάβεις φεύγεις αγάθε υπό τον του προδρόμου Κύριον δια τας αμαρτίας ημών φιλάνθρωπε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Προς την φωνή του βόντος εν τη ερήμων ετοιμάσατε την οδόν του Κυρίου. Ήλθες Κύριε μορφήν δούλου λάβων βαπτίσμα ετών ομιγνούς αμαρτίας είδωσαν σε ύδατα και φοβήθησαν σύνδρομος γεγονένο προδρόμος και βοήθησε λέγον πως φωτίσει ο λίχνος το φως ως χειροτέτηση ο δούλος των δεσπότην αγίασον εμέ και τα ύδατα σωτήρ ο αέρον του κόσμου την αμαρτία.
προφητείας Ισαΐου το ανάγνωσμα. Τάδε λέγει Κύριος, εφράνθη τη έρημος διψώσα, αγαλιάσω έρημος και ανθήτω ως κρίνον, και εξανθήσει και υλοχαρίσει και αγαλιάσετε τα έρημα του Ιορδάνου, και η δόξα του Λιβάνου εδόθη αυτή, και η τιμή του Καρμίλου, και ο λαός μου όψετε την δόξαν Κυρίου και το ύψος του Θεού. Ισχύσατε χείρες ανημένε και γόνατα παραλελειμμένα. Παρακαλέσατε και είπατε της ολιγοψύχης στη διανία. Ισχύσατε και μη φοβήστε. Ιδού ο Θεός ημών κρίσιν ανταποδίδωση και ανταποδώσει. Αυτός ήξει και σώσει ημάς. Τότε ανοιχθήσονται οι οφθαλμοί τυφλών και ότα κοφών ακούσονται. Τότε αλείται χολός ως έλαφος και τρανή έστε γλώσσα μογιλάνων, ότι εράγει εν ερήμο είδωρ και φάραγξεν γη διψώσει. Και έστε η άνυδρος εις έλλη και εις την διψώσαν γην πηγή ύδατος έστε. Εκεί έστε εφροσύνη ορνέων, επαύλης σιρήνων και καλάμι και έλλη. Και έστε εκεί οδός καθαρά και οδός αγία κληθήσετε, ου μη παρέλθει εκεί ακάθαρτος, οι δε διεσπαρμένοι πορεύσονται απ' αυτής και ου μη πλανηθώσει. Και ου έστε εκεί λέον, ουδέ των πονηρών θηρίων, ου μη αναβεί εις αυτήν, ουδέ μη ευρεθεί εκεί, αλλά πορεύσονται εν αυτοί ρελιτρωμένοι και συνηγουμένοι υπό Κυρίου και αποστραφίσονται και ύξουσιν εις Ιών μετεφροσύνης και αγαλιάσεως και εφροσύνη αιώνιος υπερκεφαλής αυτών. Επιγάρ της κεφαλής αυτών ένεσης και αγαλίαμα και εφροσύνη καταλήψετε αυτούς απέδρα, οδύνη, λύπη και στεναγμός. قراءة من نبوءة إشعياء النبي. Σοφία πρόσχομεν, هذا ما يقوله الرب أيها العطاش هلموا إلى الماء والذين لا فضة لهم هلموا ابتاعوا وكلوا واشربوا بغير فضة ولا ثمن خمرا ودسما. لماذا تكرمون فضة فيما ليس للخبز؟ أفليس تعبكم لشبعكم؟ اسمعوا لي فلتأكلوا الطيبات وتتنعم نفوسكم في الخيرات. أصغوا بآذانكم واتبعوا طرقي واستمعوا فتحيا نفوسكم في الخيرات. فإني أعاهدكم عهدا أبديا على مبارات داود الأمينة. ها أنا ذا جعلته شاهدا في الأمم ورئيسا وآمرا في الشعوب. ها إن الأمم التي لم تكن تعرفك تدعوك والشعوب التي لم تكن تعلم بك تلجأ إليك لأجل الرب إلهك وقدوس إسرائيل فإنه مجدك. التمسوا الرب وعند وجدانكم آية ادعوه. وحين يقترب منكم فليترك المنافق طرقه والرجل الأثيم أفكاره. وتوبوا إلى الرب فترحموا واصرخوا إليه فإنه يكفر العفو عن خطاياكم. لأن أفكاري ليست مثل أفكاركم ولا طرقكم مثل طرقي يقول الرب. بل كما تبعد السماء عن الأرض كذلك تبعد طرقي عن طرقكم وأفكاري عن أفكاركم. لأنه كما ينزل المطر أو الثلج من السماء ولا يرجع حتى يروي الأرض فتنشئ وتنبت وتعطي الزارع زرعا وخبزا للأكل، كذلك تكون كلمتي التي متى خرجت من فمي لا ترجع إلي فارغة حتى تتم وتتم